Καλημέρα σας. Έχουμε έρθει για ψάρεμα σήμερα. Εγώ και ο Θανάσης. Έχουμε ρίξει ήδη τα δολώματα. 2 εγώ, 2 ο Θανάσης. Έχουμε βάλει μονοδόλι, μαύρο. Είμαστε έτοιμοι να τα πιάσουμε όλα. Εδώ το setup. Όποιος ξέρει αυτό εδώ πέρα το δέντρο ξέρει και που είμαστε. Και αναμένουμε τώρα τις πρώτες τσιμπιές. Έχουμε πάρει μια τσιμπουρίτσα και αναμένουμε τις πρώτες τσιμπιές εδώ πέρα να σκοράρουμε κι εμείς. Μας έχει 1-0 ο Θανάσης. Για να δούμε. Έλα. Είναι. Για να δούμε. Κάτω από 2 κιλά. Τι όλο με Όλο μαύρο. Ναι. Άλλο τι πάει. Πιάσεις εδώ άλλο. Όχι έκανε σούκ. Δεν ξέρω. Από το μαύρο. Μαύρο. Δεν είναι μια ομάδα θα είναι. Τώρα και καλά αυτό θα είναι. Το πήρε τώρα μάλλον παπαγιέ. Άφησε λίγο. Γαμώ την κάμερά του. Γαμώ τη γρουσουζιά για να... Δεν θέλει να πιάσουμε ένα στην κάμερα. Δεν θέλει. Μαύρο έχεις, Τίποτα, θα φέρω εδώ πέρα δεξιά τον τρίπο. Δεν υπάρχει θέση τώρα να μην παίρνω τη συμπιά εκεί πέρα. Ούτε τη συμπιά δεν παίρνω. Θεϊκό. Εδώ, αραχτή γελάει. Τι να κάνουμε, μας πέσαν όλα τα αρσενικά τώρα. Μας γράφουν στα αρχίδια τους. Έχει κάτι κεφάλια που πηδάνε από εδώ και από εκεί. Τώρα βάλαμε και πορφύρα. Τώρα αυτό τσιμπάει. Λες. Πώς να σταθείς. Κάτσε το κάνουμε λίγο. χέρια μας.
Όλε. Και με μαζεύω. Εντάξει, δεν ήταν πάλι wow μέρα. Δεν είχε πολύ τσίπημα. Πολλά μικρά είχε. Θα κάτσουμε λίγο ακόμα, να τώρα μπας και κάνει κανένα τρελό. Μας κάνει καμιά καλή τσιμπιά. Στο μεταξύ έχει έρθει και ένας μπάρμπας εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν γίνεται zoom. Έχει στήσει καμιά 5 καλάμια. Βγάζει κάτι ψαράκια. Πες να κάνει και το κόλπο το boom τσικι boom τσικι boom τσικι boom boom. Ξέρω εγώ. Προς τα εκεί είναι το σπίτι του Δία, όποιος θέλει directions. Να στείλει κανένα μήνυμα, ξέρω. Αυτά. Λοιπόν, θα τα πούμε λίγο τώρα, γιατί μετά δεν θα βλέπουμε, δεν έχουμε και κάνα προβολέα για να βλέπετε. Δεν άλλαξε τίποτα στον απολογισμό. Ο μπάρμπας δίπλα, boom τσικα boom, μιλήσαμε και μας είπε τελικά ότι από τις 7 που είναι περίπου τώρα και μετά αρχίζει και τσιμπάει εδώ πέρα το μέρος και έχει πολύ πράγμα. Έχει κάτι, λέει, μαγιάτικα, κάτι μελοκόπια, κάτι τσιπούρες, ένα 900, κάτι λέει. Και είμαστε και, λέει, στο καλύτερο μέρος, στο καλύτερο spot. Αυτά. Άμα τυχόν βγάλουμε τίποτα καλύτερο, θα βγάλουμε καμιά φωτογραφία και τη βάλουμε θα την κοτσάρουμε στο τέλος του βίντεο. Αυτό ήταν το πρώτο ψάρεμά μας. Με GoPro βασικά. Με κάμερα. Και ελπίζω να κάνουμε καμιά καλή εξόρμηση. Να δείξουμε και εμείς τίποτα. Αυτά. Πέρα, δεν καν φαίνεται. Μαζεύω σιγά σιγά εδώ πέρα αυτά τα πράγματα. Μαξάκι πέρα κάθεται. Το σπίτι του Δία εκεί. Πολύ κύμα. Άντε να δούμε. Χτυπήστε βρε λίγο, χτυπήστε. Τα λέμε, τσάου.